Αστυνομικές περιπέτειες. Άγκαθα Κρίστη, τα 13 προβλήματα. Κύκλος δεύτερος. Επεισόδιο 12. Το ψεύτικο σενάριο. Ο κύριος? Καλησπέρα. Ονομάζομαι Λέσλι Φόκνερ και έχω ραντεβού με τη Μις Χέλιερ. Περάστε μέσα, κύριε. Η Μις Χέλιερ σας περιμένει. Ευχαριστώ. Είναι ο κύριος Φόκνερ, Μις. Καθίστε, κύριε Φόκνερ. Σας περίμενα. Όταν πήρα την επιστολή σας, την οποία μου δηλώνατε πως αποφασίσατε να πρωταγωνιστήσετε στο έργο μου, Μις Χέλιερ, ομολογώ πως ένιωσα πανευτυχής. Θέλω να πω πως δεν είναι όλοι οι συγγραφείς που έχουν την ευκαιρία να πρωταγωνιστήσει στο έργο τους μια ηθοποιός με τη δική σας φήμη. Ελάτε τώρα, κύριε Φόκνερ, τα παραλέτε. Κι εσείς όμως πρέπει να ξέρετε πως το έργο σας με ενθουσίασε. Γι' αυτό και σας έγραψα το συντομότερο να συναντηθούμε για να συζητήσουμε τις λεπτομέρειες. Και εγώ έτρεξα αμέσως, όπως βλέπετε. Μα γιατί με κοιτάτε έτσι εξεταστικά? Με συγχωρείτε. Ξέρετε όμως, είναι η πρώτη φορά που σας βλέπω από κοντά. Φυσικά σας έχω συχνά θαυμάσει σε πολλά από τα έργα σας, μα προσωπικά είναι πρώτη φορά που σας βλέπω. Και πώς με βρίσκετε? 1000 φορές πιο όμορφη από ό,τι σας νόμιζα. Αλήθεια? Άμα πρέπει να πιούμε κάτι πάνω σε αυτό. Μέρι, ετοίμασέ μας σε παρακαλώ 2 κοκτέιλ special. Ξέρετε, η Μέρι φτιάχνει καταπληκτικά κοκτέιλ. Πεςτε μου όμως, αυτό σας το έργο το γράψετε ειδικά για μένα? Βλέπω να έχω τόσα κοινά με την ηρωίδα σας. Για να είμαι ειλικρινής, πρώτα έγραψα το έργο και μετά σκεφτήκα εσάς να ενσαρκώνετε τον πρώτο ρόλο. Κρίμα. Θα ήθελα να ήταν το αντίθετο. Το κοκτέιλ σας. Μπράβο, Μέρι. Δώσε πρώτα στον κύριο το δικό του. Ευχαριστώ. Στην υγεία σας λοιπόν, Μις Χέλιερ, και εύχομαι όλα να πάνε καλά και να δώσουμε μια λαμπρή πρεμιέρα. Στην υγεία σας, κύριε Φόκνερ. Μα τι στο καλό. Όλα γυρίζουν γύρω μου. Δεν αισθάνεστε καλά, κύριε Φόκνερ? Ζαλίζομαι. Εμπρός. Η αστυνομία? Ναι, σας ακούω. Σας τηλεφωνώ για να καταγγείλω μια διάρρηξη. Ηρεμήστε, σας παρακαλώ, και πέστε μας το όνομά σας. Και από πού τηλεφωνείτε πρώτα-πρώτα? Ναι, έχετε δίκιο. Μα βλέπετε είμαι τόσο συγχυσμένη. Ονομάζομαι Mary Kerr και σας τηλεφωνώ από το σπίτι μου όπου έγινε και η διάρρηξη. Τι σας έκλεψαν ακριβώς, Μις Kerr? Τα κοσμήματά μου. Μου πήρε όλα μου τα κοσμήματα. Μισό λεπτό. Είπατε σας πήρε. Πώς ξέρετε ότι ήταν ένας και όχι περισσότεροι? Θα σας εξηγήσω. Σήμερα το πρωί ήρθε στο σπίτι μου ένας νεαρός και ζητούσε με διάφορες προφάσεις να μπει μέσα. Στην υπηρέτρια μου ένα πολύ έξυπνο κορίτσι φάνηκε κάπως ύποπτος, γι' αυτό δεν τον άφησε να μπει. Λοιπόν, τον ίδιο νεαρό τώρα το απόγευμα τον είδαμε και οι δυο, ενώ ήμασταν στον κήπο, να βγαίνει από το παράθυρο της κρεβατοκάμαρας μου. Τρέξαμε εκεί και τα βρήκαμε όλα άνω κάτω. Και το σπουδαιότερο, τα κοσμήματά μου είχαν κάνει φτερά. μπορείτε ώστε να μου περιγράψετε αυτό το νεαρό? Μα φυσικά. Η υπηρέτρια μου τον είδε πολύ καλά. Είναι ψηλός, αδύνατος, με κόκκινα μαλλιά. Φορά μπλε πουλόβερ και μπες παντελόνι. Δεν θα πρέπει να έχει πάει πολύ μακριά. Πολύ καλά, Μις Kerr. Με την περιγραφή που μας δώσατε δεν θα αργήσουμε να το βρούμε. Μα για το όνομα του Θεού, επιθεωρητά, θα μου εξηγήσετε τέλος πάντων τι συμβαίνει? Γιατί? Εσύ δεν ξέρεις το λόγο που βρίσκεσαι τώρα εδώ? Δεν έχω ιδέα. Τότε να σε πληροφορήσω εγώ. Είσαι εδώ σαν ο νούμερο 1 ύποπτος για τη διάρρηξη του σπιτιού της Μέρις Kerr. Μα για ποια διάρρηξη μου μιλάτε? Και ποια είναι αυτή η δέσποινη Kerr? Η κυρία που μένει στο σπίτι της οδού Μπάιρον. Ή μήπως αρνήσει ότι πήγε σήμερα εκεί? Ναι, πήγα. Μα για να συναντήσω εκεί τη Μις Χέλιερ, τη γνωστή ηθοποιό. Και τη συνάντησες? Φυσικά. Και αν τη φέρω εδώ μπροστά σου, θα λες ακόμα τα ίδια? Μα ναι, σας λέω. Πολύ καλά. Από ό,τι ξέρω, η Τζέιν Χέλιερ, η ηθοποιός, κάνει περιοδεία με οτοθίασό της τούτες τις μέρες και ειδικά σήμερα βρίσκεται στην πόλη μας. Οι εφημερίδες μάλιστα έγραψαν ότι μένει στο Charlie Hotel. Δεν ξέρω τι λένε εφημερίδες. Το μόνο που ξέρω είναι πως τη συνάντησα στο σπίτι της οδού Μπάιρον και πως κάτι το παράξενο μου συνέβη εκεί. Άσε τα παρακάτω. Μας τα λες μετά που θα σας φέρω αντιμέτωπους. Θα την πάρω τώρα στο τηλέφωνο. Για να δω. Charlie Hotel. Να το. Ναι. Μπορώ να μιλήσω με την Τζέι Χέλιερ? Ναι, περιμένω. Σε λίγο θα διαπιστώσετε πως λέω την αλήθεια. Αυτό θα το δούμε. Η Μις Χέλιερ, επιθεωρητής Τζέιμ εδώ. Πρέπει να έρθετε στον αστυνομικό σταθμό για λίγο, Μις Χέλιερ.
Ναι. Είναι κάποιος κύριος εδώ που λέει πως σας ξέρει και θέλουμε να το συναντήσετε. Με συγχωρείτε αν δεν σας δίνω περισσότερες πληροφορίες, όμως καταλαβαίνετε. Από το τηλέφωνο... Ναι, τώρα. Ευχαριστώ. Έρχεται. Σε λίγο θα λάμψει η αλήθεια. Τον κύριο? Όχι, δεν τον έχω δει ποτέ μου. Μα κι εγώ δεν είναι αυτή που συνάντησα. Λοιπόν, Φόκνερ, θες να μας πεις τα πράγματα με τη σειρά τους? Ευχαρίστως. Ακούστε, εγώ είμαι συγγραφέας. Όχι και τόσο διάσημος βέβαια, μα κάνω ό,τι μπορώ. Ένα από τα έργα μου έστειλα στη Miss Hellier από εδώ γιατί ήθελα να συνεργαστούμε. Πήρατε εσείς, Miss Hellier, το έργο του κυρίου από εδώ? Να σας πω, δεν διαβάζω και όλα τα έργα που μου στέλνουν οι διάφοροι συγγραφείς. Καταλαβαίνετε, δεν έχω το χρόνο. Παρ' όλα αυτά, μερικά τα διαβάζω και... Το έργο του κυρίου Φόκνερ, το διαβάσατε? Όχι. Κι όμως, εγώ πήρα μια επιστολή από εσάς που λέει πως το έργο το διαβάσατε, σας άρεσε πολύ και μου κλείνετε μάλιστα ραντεβού για σήμερα στις 4 το απόγευμα στο σπίτι σας, στην οδό Μπάιρον, όπου και πήγα. Να, εδώ έχω το γράμμα. Μα αυτός δεν είναι ο γραφικός μου χαρακτήρας. Εξάλλου συνηθίζω τις υποθέσεις μου να τις κανονίζω πάντα από το τηλέφωνο. Αντιπαθώ το γράψιμο. Ξέρετε, κάποτε τα στυλό καταστρέφουν το μανικιούρ και... Ώστε εσείς δεν στείλατε αυτή την επιστολή? Όχι. Εγώ πάντως, όπως βλέπετε, πήρα μια επιστολή και στο ραντεβού αυτό πήγα. Σε εκείνο το σπίτι με υποδέχτηκε μια υπηρέτρια και με σύστησε σε κάποια Miss Hellier που σας έμοιαζε καταπληκτικά. Και τι είπατε με αυτή τη Miss Hellier? Μιλήσαμε για το έργο μου. Μου ξανάπε πόσο της άρεσε και μετά έστειλε την υπηρέτριά της να φτιάξει κοκτέιλ. Μόλις όμως ήπια το δικό μου, ζαλίστηκα και ύστερα έχασα τις αισθήσεις μου. Και μετά? Όταν συνήλθα, βρισκόμουν ξαπλωμένος στην άκρη του δρόμου και ώσπου να κάνω μερικά βήματα, η αστυνομία έπεσε πάνω μου και με έφεραν άρον-άρον στο σταθμό. Σε συλλάβαμε μετά από συγκεκριμένη καταγγελία, Φόκνερ. Μα ποιος με κατάγγειλε και γιατί? Κάποια Mary Kerr που έδωσε λεπτομερή περιγραφή σου και που είπε ότι σε είδε να βγαίνεις από το παράθυρό της, ενώ την άλλη στιγμή διαπίστωνε πως τα κοσμήματά της έκαναν φτερά. Και είναι καιρός νομίζω να συναντήσω αυτή τη Miss Kerr και να δω τον τόπο της διάρρηξης. Αγαπητή μου Τζέιν, η ιστορία σου αρχίζει να αποκτά ενδιαφέρον. Άσε τη Miss Hellier να συνεχίσει, αγάπη μου. Έχω την εντύπωση πως αυτός ο Φόκνερ είναι απατεώνας. Μη βιάζεσαι να βγάλει συμπεράσματα, Άρθουρ. Πάρε για μια φορά κι εσύ σαν παράδειγμα τη Miss Marble που από εδώ, που πιο πολύ ακούει παρά μιλάει. Με κολακεύετε κυρία Μπάντρι, όμως έτσι είναι. Προτιμώ να ακούσω μια ιστορία μέχρι το τέλος και ύστερα να κάνω σκέψεις πάνω στο ποιος είναι ο ένοχος και ποιος αθώος. Γι' αυτό θα έλεγα να συνεχίζετε, Miss Hellier. Ναι, πού είχα μείνει? Εκεί που ο επιθεωρητής αποφασίζει να επισκεφθεί το σπίτι της οδού Μπάιρον, όπου είχε γίνει η διάρρηξη. Ναι. Όταν έφτασε εκεί λοιπόν, τα βρήκε όλα άνω κάτω. Σιφτάρια αναποδογυρισμένα, ρούχα πεταγμένα στο πάτωμα και η κοσμηματοθήκη άδεια. Αυτός ο Φόκνερ πέρασε σαν σύμφωνας από εκεί μέσα. Κάψε, αγάπη μου, δεν ξέρουμε ακόμα αν ήταν ο Φόκνερ. Συνέχισε, Τζέιν. Ενώ λοιπόν η αστυνομία έψαχνε για τυχόν ίχνη, ποιος νομίζετε πως έφτασε εκεί? Ποιος? Η Mary Kerr. Μα φυσικά αγαπητή μου, αφού ήταν το σπίτι της. Ναι, μα αυτή που ήρθε ήταν η αληθινή Mary Kerr. Γιατί, υπήρχε και ψεύτικη? Όπως φάνηκε, ναι. Αυτή που τηλεφώνησε. Γεια στάσου, Τζέιν, κορίτσι μου. Εδώ μας μπέρδεψες. Μα είναι απλό. Όταν η Miss Kerr μπήκε στο σπίτι της και βρήκε εκεί την αστυνομία και τα πάντα άνω κάτω, τρόμαξε. Άρχισε να ρωτά τι συμβαίνει. Έκανε λες και μόλις εκείνη τη στιγμή διαπίστωνε τη διάρρηξη του σπιτιού της. Είπε μάλιστα στον επιθεωρητή πως δεν ήταν εκείνη που του τηλεφώνησε και πως κανένα κοκκινομάλι νεαρό δεν είχε δει να βγαίνει από το παράθυρό της. Μα τότε ποια ήταν αυτή που τηλεφώνησε στον επιθεωρητή καταγγέλλοντας την κλοπή? Αυτό δεν το ξέρω. Από τις κουβέντες όμως που είχε αυτή η Miss Kerr με τον επιθεωρητή, βγήκαν στη φόρα μερικά άλλα ενδιαφέροντα. Να τα ακούσουμε. Αυτή η Miss Kerr ήταν ηθοποιός, παντρεμένη με ηθοποιό. Εκείνο το σπίτι ήταν η ερωτική της φωλιά, όπου συναντούσε τον εραστή της, κάποιον πλούσιο κύριο, επίσης παντρεμένο. Και σίγουρα τα κλεμμένα κοσμήματα ήταν δώρα που θα τις έκανε κατά καιρούς. Ακριβώς. Τώρα να το πρόβλημα που ζητώ να λύσετε. Υπάρχει σίγουρα μια κλοπή κοσμημάτων αξίας. Έχουμε από τη μια την ιστορία αυτού του συγγραφέα, του Φόκνερ, και από την άλλη την ιστορία της Miss Mary Kerr, της ηθοποιού. Ποιος λέει την αλήθεια? Ποιος έκλεψε τα κοσμήματα? Να βάλουμε πρώτα τα πράγματα με τη σειρά. Ναι, αγάπη μου, σ' ακούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα νεαρό συγγραφέα που δελεάζεται από ένα πλαστογράμμα και πηγαίνει σε κάποιο ραντεβού.
Εκεί συναντά μια ψεύτικη Miss Χέλιερ που τον κερνά ένα ποτό που τον αρκώνει. Στη συνέχεια μια ψεύτικη Miss Kerr τηλεφωνά στην αστυνομία και τον ενοχοποιεί σχετικά με την κλοπή των κοσμημάτων της. Και ύστερα η αληθινή Miss Kerr κάνει την εμφάνισή της και αποκαλύπτει τον παράνομο ερωτικό της δεσμό, ενώ τίποτα δεν ξέρει για την κλοπή. Πολύ σωστά μας τα είπατε, κυρία Μπάντρι. Μόνο που ξέχασα να σας πω ότι η Miss Kerr, η αληθινή εννοώ, όταν ρωτήθηκε από τον επιθεωρητή πού βρισκόταν όταν έγινε η κλοπή, είπε ότι κάποιος την ειδοποίησε πως κάποιος σπουδαίος παραγωγός που θα της έδινε ένα μεγάλο ρόλο την περίμενε κάτω στην πόλη. Αυτή φυσικά έτρεξε. Αχα, ενδιαφέρον αυτό. Με παρόμοιο τρόπο μάλιστα παρασύρθηκε και η υπηρέτρια έξω από το σπίτι. Ωραία λοιπόν. Ακούστε πρώτα τη δική μου εκδοχή. Σας ακούμε, κύριε Μπάντρι. Κατά τη γνώμη μου, ένοχος είναι αυτός ο Φόκνερ, ο συγγραφέας. Εκείνο το γράμμα που υποτίθεται ότι του έστειλε η Miss Χέλιερ ορίζοντας του ραντεβού, μπορούσε κάλλιστα να το γράψει και να το στείλει ο ίδιος στον εαυτό του. Μετά έκανε τη διάρρηξη και αφού βγήκε στον δρόμο, πήρε κάποιο υπνοτικό. Όχι. Δεν συμφωνώ μαζί σου, αγάπη μου. Πιο απλό δεν θα ήταν να μπει στο σπίτι, να κλέψει και έπειτα να εξαφανιστεί. Ποιος ο λόγος να δημιουργήσει όλη τη σκηνή με την ψεύτικη Miss Χέλιερ? Αλήθεια, υπάρχει πολλή σκηνοθεσία σε αυτή την ιστορία. Σωστά. Υποθέστε όμως πως ήξερε ότι κάποιος από τους γείτονες τον είδε να τριγυρίζει στο σπίτι. Έπρεπε να πλάσει μια ιστορία ώστε να δικαιολογήσει την παρουσία του εκεί. Τι λέτε, Miss Marple? Παράξενη ιστορία. Αν δεχτεί κανείς την ιστορία του Φόκνερ, αναρωτιέμαι γιατί αυτή η άγνωστη γυναίκα που παρίστανε τη Miss Χέλιερ να μπλέξει αυτό τον άγνωστό της άντρα σε μια τέτοια ιστορία. Γιατί αυτή η σκηνοθεσία? Πες μου, Τζέιν, αυτός ο Φόκνερ ήρθε πρόσωπο με τη Μέρι Κέρ μετά τη σύλληψή του? Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη. Γιατί αν δεν αντικριστήκανε ποτέ, τότε το πρόβλημα σου λύθηκε. Ναι. Πώς δηλαδή? Η Miss Kerr κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Πρώτα παριστάνει πως ειδοποιείται να σπεύσει στην πόλη για να συναντήσει τον παραγωγό. Ύστερα τηλεφωνεί στην υπηρετριά της και την απομακρύνει από το σπίτι. Και έπειτα? Ο Φόκνερ τη συναντά στο σπίτι της, τον αρκώνει, τον ρίχνει στο δρόμο και ανενόχλητη σκηνοθετεί μια διάρρηξη και φεύγει από το σπίτι για να γυρίσει αργότερα παριστάνοντας την ανήξερη. Να την πάλι σκηνοθεσία. Στο Θεό σου, αγάπη μου, τι λόγους θα έχει να ληστέψει τον ίδιο της τον εαυτό? Έλα, Άρθουρ, βάλε λίγο το μυαλό σου να δουλέψει. Ίσως ο πλούσιος φίλος της να μην της έδινε μετρητά και αυτή να ήθελε να πουλήσει τα κοσμήματα. Ή μπορεί να προσπαθούσε να κλείσει το στόμα κάποιου εκβιαστή που απειλούσε να μιλήσει για τον παράνομο δεσμό της στον άντρα της ή στη γυναίκα του φίλου της. Ή μπορεί να είχε ήδη πουλήσει τα κοσμήματα και αυτά που είχε να ήταν πλαστά. Αν λοιπόν ο φίλος της ζητούσε να τα δει, αυτή έπρεπε να φροντίσει να τα εξαφανίσει. Ή κάτι θα μας λέγατε, κύριε Μπάντρι. Ναι, εγώ τείνω να πιστέψω πως ο πλούσιος εραστής κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Και γιατί? Ίσως να κουράστηκε με τη Miss Kerr και να ήθελε μια αφορμή για να διακόψουν. Πάλι όμως δεν μπορώ να φανταστώ κανένα άντρα να είναι τόσο γενναίος ώστε να δημιουργήσει ένα σκάνδαλο που θα αποκάλυπτε στη γυναίκα του τον παράνομο δεσμό του. Δεν ξέρω τι να πω. Είναι αδύνατο το σενάριο αυτής της ιστορίας. Νάτι δεν πάει καλά. Τώρα που αναφέραμε τη γυναίκα του, μπήκα σε σκέψεις. Για ποιο τη γυναίκα μιλάς, αγάπη μου? Μαντόλι, αγάπη μου, για την νόμιμη γυναίκα του εραστή. Μπορεί να τον υποψιάστηκε για το δεσμό του και να δημιούργησε αυτή την ιστορία για να τους ξεσκεπάσει. Κύριε Μπάντρι, είστε πανέξυπνος. Είναι ωραίος τρόπος αυτός για να ξεσκεπαστούν οι παράνομοι, έτσι? Δηλαδή, Miss Χέλιερ, το βρήκα? Δεν είπα κάτι τέτοιο. Εσείς τι γνώμη έχετε, Miss Marple? Τι να σας πω, σαν να μην μ' αρέσει αυτή η ιστορία. Η Miss Χέλιερ που τη διηγείται η ηθοποιός. Η γυναίκα που παριστάνει τη Miss Χέλιερ παριστάνει βέβαια την ηθοποιό. Η Μέρι Κέρ ηθοποιός παντρεμένη με ηθοποιό. Πολλούς ηθοποιούς δεν νομίζετε πως έχει αυτή η ιστορία? Είναι έπειτα και το ερώτημά μου σχετικά με την υπηρέτρια. Υπηρέτρια? Ποια υπηρέτρια? Την υπηρέτρια του παράνομου ζευγαριού, αγαπητή μου. Σίγουρα θα ήξερε τις σχέσεις της Miss Kerr και του φίλου της και απορώ για το χαρακτήρα της. Θέλω να πω, πιο τίμιο κορίτσι στην εποχή μας πηγαίνει να εργαστεί σε τέτοια σπίτια. Σωστά. Άρα μπορούμε να υποθέσουμε πως ο χαρακτήρας της υπηρέτριας δεν ήταν και τόσο ακέραιος. Ίσως μάλιστα να ήταν συνεννοημένη με τους κλέφτες. Ίσως να τους άφησε το σπίτι ανοιχτό και ύστερα η ίδια να κατέβηκε στην πόλη για να απομακρύνει τις υποψίες από πάνω
πάνω της. Κάτι τέτοιο όμως πάει πολύ να δεχτούμε πως το σκέφτηκε μια απλή υπηρέτρια. Μα τότε δεν έχετε έτοιμη κάποια λύση, Miss Marple? Φοβάμαι πως όχι, Miss Hellier. Μόνο που όλα αυτά μου θυμίζουν κάτι που έγινε στο Saint Mary Mint. Η παράλληλη ιστορία από τον κόσμο του χωριού. Σίγουρα μια διάρρηξη σε κάποιο κοτέτσι ή κάτι τέτοιο. Το ήξερα πως θα γελούσατε μαζί μου, κύριε Μπάντρι, κι όμως κάτι θυμάμαι. Αφήστε τον Άρθουρ να γελάει. Εμείς σας ακούμε, Miss Marple. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Απλώς θυμήθηκα την κυρία Πέπμαρς στην πλήστρα. Έκλειψε μια καρφίτσα από οπάλιο από μια μπλούζα και την έβαλε στο σπίτι της κυρίας Νίξον. Ξέρετε, η μια δεν χώνευε την άλλη. Δεν καταλαβαίνω τι σχέση έχει αυτό που λέτε με την ιστορία μου. Δεν είπα εγώ πως έχει κάποια άμεση σχέση. Απλώς πιστεύω ότι και στη δική σας ιστορία, αγαπητή μου, κάπου κρύβεται ο φθόνος. Κάποιος ή κάποια προσπαθεί να βλάψει κάποιον ή κάποιαν άλλη. Λοιπόν, Miss Hellier, εγώ προσωπικά τα παρατώ. Δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα άλλο. Δεν ξέρω εσείς οι άλλοι τι λέτε. Άμα δεν βρήκε τη λύση, Miss Marple, δεν έχω ελπίδες. Εμπρός, Miss Hellier, σας ακούμε. Με ακούτε? Και τι θέλετε να σας πω? Μα φυσικά τη λύση. Δεν ακούσατε. Τα παρατάμε. Τα παρατάτε όλοι σας? Ναι. Ώστε κανείς δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημά μου. Πολύ ενδιαφέρον. Έλα τώρα, Τζέιν. Ποια είναι η λύση? Η λύση? Μα ναι, τι συνέβη? Ποιος έκανε τη διάρρηξη? Ιδέα δεν έχω. Τι? Μα πώς κάνετε έτσι? Νόμιζα πως όλοι σας είστε τόσο έξυπνοι που θα τη βρίσκατε και θα τη λέγατε και σε μένα. Θέλεις να πεις δηλαδή πως η αλήθεια ποτέ δεν αποκαλύφθηκε? Όχι. Και εγώ περίμενα εσείς να μου την πείτε. Λοιπόν, αυτό είναι άνω ποταμών. Τζέιν, είσαι ανεκδίκητη. Τώρα δεν ήθελα να σας αναστατώσω. Ναι, φαντάζομαι τι θα γινόταν αν ήθελες. Δεν μου λες, τα ονόματα σε αυτή την ιστορία ήταν αληθινά? Όχι, δεν μπορούσα να κάνω κάτι τέτοιο. Φυσικά και δεν έπρεπε να το κάνεις, αγαπητή μου. Άμα έλα τώρα, Τζέιν, μην είσαι τόσο κρυψίνους. Αν μας πεις τα πραγματικά ονόματα, ίσως θα μπορούσαμε να... Δεν μπορώ να τα πω. Μην την πιέζετε, αγαπητή μου. Εξάλλου είναι πια ώρα να πηγαίνω. Ναι, είναι αργά. Θα σας συνοδέψω εγώ, Miss Marple. Εσείς, Miss Hellier, αν δεν κάνω λάθος, θα μείνετε μαζί μας απόψε. Ναι, την Τζέιν θα τη φιλοξενήσουμε εδώ εμείς. Ξέρετε, λυπάμαι που σας έκανα να θυμώσετε. Έπρεπε να το έλεγα από την αρχή, πως δεν γνώριζα τη λύση στο πρόβλημα που θα σας έθετα. Δεν πειράζει, Miss Hellier. Θυμώσαμε λίγο προς στιγμή, μα όταν το σκεφτείς καλύτερα, η ιστορία σου μας ανάγκασε να ακονίσουμε τα μυαλά μας ξανά. Ναι, έτσι είναι. Λοιπόν, καληνύχτα, αγαπητή μου. Ήταν μια θαυμάσια βραδιά αυτή που περάσαμε. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Miss Hellier, μπορώ να σας πω κάτι ιδιαιτέρως? Ναι, Miss Marple. Τι της ψιθυρίζει τώρα η Miss Marple της Τζέιν? Λες να της ήρθε η απάντηση έτσι ξαφνικά. Miss Marple. Τι συμβαίνει, Miss Hellier? Βρήκε τη λύση? Όχι, αγαπητέ μου. Μα ελάτε, ας ξεκινήσουμε, γιατί κρατάμε τους ανθρώπους μέσα στο κρύο. Γεια σας. Καληνύχτα. Καληνύχτα, στο καλό. Σίγουρα θα γκρινιάζει ο Άρθουρ που τον εγκατέλειψε απόψε, όμως ήθελα να κουβεντιάσουμε, Τζέιν. Ναι. Και πρώτα, αν δεν είμαι αδιάκριτη, θα ήθελα να μου πεις τι ήταν αυτό που σου ψιθύρισε η Miss Marple στα αυτή και σε έκανε να αναπηδήσεις. Τζέιν, δεν ακούς που σου μιλάω? Αυτή η γυναίκα είναι φοβερή. Για ποια γυναίκα μιλάς? Για τη Miss Marple, για ποια άλλη? Α, ναι, είναι έξυπνη γυναίκα, όσο κι αν εκ πρώτης όψεως δίνει άλλη εντύπωση. Μα να το καταλάβει τόσο εύκολα. Και να σκεφτείς ότι ούτε τα πραγματικά ονόματα έδωσα στην ιστορία μου, ούτε τίποτα το σημαντικό μου ξέφυγε. Τζέιν, το ξέρεις ότι μιλάς μόνη σου? Θα μου εξηγήσεις και εμένα τι συμβαίνει? Τι είναι αυτό που κατάλαβε τόσο εύκολα η Miss Marple? Ξέρεις τι μου είπε λίγο πριν φύγει? Αν το ήξερα, Τζέιν, αυτό, δεν θα σε ρωτούσα προηγουμένως. Τι σου είπε λοιπόν? Είπε, εγώ στη θέση σου δεν θα το έκανα, αγαπητή μου. Ποτέ μην εμπιστεύεσαι τόσο πολύ μια γυναίκα όσο κι αν νομίζεις πως είναι φίλη σου. Και έχει δίκιο Ντόλι. Καλά, αυτό ίσως να ισχύει σε πολλές περιπτώσεις, όμως δεν καταλαβαίνω τι σχέση έχει με την ιστορία σου. Δεν πρέπει ποτέ να εμπιστεύεσαι κάποιον τόσο πολύ. Αυτό ποτέ δεν μου πέρασε από το μυαλό. Με αυτόν τον τρόπο θα με έρμεω στα χέρια της. Στα χέρια ποιας? Μα για ποια γυναίκα μιλάς? Για την Έτα Γκριν, την αντικαταστάτριά μου. Μα για το όνομα του Θεού, Τζέιν, τι μπορεί να ξέρει Miss Marple για την αντικαταστάτριά σου? Είναι φανερό πως τα μάντεψε όλα.
Μόνο που δεν μπορώ να καταλάβω πώς. Και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς κάθομαι εδώ μαζί σου τόση ώρα χωρίς να βγάζω καθόλου νόημα από όσα λες. Έχεις δίκιο, Ντόλι, με συγχωρείς. Θα σου εξηγήσω αμέσως. Σ' ακούω. Σε αυτή την ιστορία που σας είπα, ανάφερα κάποιον ηθοποιό. Τη Mary Kerr, έτσι δεν είναι? Τώρα, θυμάσαι τον Κλοντ, τον πρώτο μου άντρα? Το θυμάμαι. Ήταν ο μόνος από τους συζύγους μου που πραγματικά με συγκίνησε. Τότε απορώ γιατί χωρίσατε. Αυτή η γυναίκα φταίει για όλα. Η Mary Kerr. Αυτή τον ξελόγιασε και μου τον πήρε. Αν θυμάσαι καλά, ο Κλοντ χώρισε εμένα και αμέσως παντρεύτηκε κάποιαν άλλη. Την Mary Kerr της ιστορίας μας. Ακριβώς. Φυσικά αυτή πολύ σύντομα άρχισε να τον απατά με τον πλούσιο φίλο της που της αγόρασε και το σπίτι της οδού Μπάιρον για να συναντιούνται. Ώστε το είχε να είναι αντροχωρίστρα. Ναι. Μόνο που ο Κλοντ ποτέ δεν κατάλαβε γιατί είδους γυναίκα με χώρισε. Είναι τόσο κοκορόμυαλος που πιστεύει πως του είναι πιστή. Κοκορόμυαλος ή όχι, εσύ τον αγαπάς, έτσι? Δεν νομίζω να είναι αγάπη τώρα πια. Είναι απλώς αυτή η ανάγκη που νιώθω να του αποκαλύψω τα πάντα. Αυτή τη Kerr ήθελα να ξεσκεπάσω. Τζέιν, μη μου πεις πως έγινε αυτό που σκέφτομαι. Τι σκέφτεσαι δηλαδή? Ότι εσύ κρύβεσαι πίσω από αυτή την ιστορία. Γιατί ξαφνιάζεις, Ντόλι? Δεν είναι έξυπνος τρόπος να αποκαλυφθεί η άπιστη. Όταν μπλέξει κάποιος με την αστυνομία, όλα βγαίνουν στο φως της δημοσιότητας. Και απάτες και κρυφά ραντεβού και πολλά άλλα. Τζέιν, όσο σκέφτομαι τον τρόπο με τον οποίο μας είπες αυτή την ιστορία. Δεν είναι έξυπνο από μέρους μου. Να ντυθώ εγώ η πυρέτρια και η Νέτα, η αντικαταστάτριά μου, να παραστήσει εμένα. Να εξαπατήσουμε αυτό τον Φόκνερ, έτσι που να φαίνεται ύποπτος. Να πάρω τα κοσμήματα και ύστερα να καταγγείλω την κλοπή στην αστυνομία. Τάχα πως είμαι η Kerr. Από εκεί και ύστερα τα πράγματα παίρνουν μόνα τους στον δρόμο τους. Και η αντιπαράθεσή σου με τον Φόκνερ. Τον άνθρωπο που θα σε δει και σαν υπηρέτρια στο σπίτι της οδού Μπάιρον και σαν Miss Hellier στον αστυνομικό σταθμό. Αγαπητή μου Ντόλι, ξέρεις πόσο διαφορετική φαίνομαι ντυμένη σαν υπηρέτρια. Σημασία έχει να μην έρθει αντιμέτωπος με την Έτα, την δίθεν Miss Hellier. Και όλα αυτά για να ξεσκεπάσεις τη Mary Kerr. Είχε δίκιο λοιπόν η Miss Marple που έλεγε πως πίσω από αυτή την ιστορία κρύβεται ο φθόνος. Ότι κάποιος προσπαθεί να βλάψει κάποιον. Είναι πανέξυπνη. Και έχει δίκιο να λέει πως δεν πρέπει να εμπιστεύεσαι μια γυναίκα όσο και αν νομίζεις πως είναι φίλη σου. Εγώ, συνεργαζόμενη με την Έτα, το διακινδυνεύω. Βοηθώντας με, ξέρει όλες τις λεπτομέρειες και μπορεί να με εκβιάσει. Όχι. Έχει δίκιο η Miss Marple, δεν πρέπει να το διακινδυνεύσω. Μα αγαπητή μου Τζέιν, το έχεις διακινδυνεύσει. Αντιλαμβάνεσαι πως η κλοπή είναι σοβαρό αδίκημα και πως αν μιλήσει αυτή η Νέτα μπορεί και να πας φυλακή? Όχι, δεν με κατάλαβες, Ντόλι. Όλη αυτή η ιστορία δεν έγινε στα αλήθεια. Τι? Όλα αυτά που σας είπα είναι σκέψεις στο μυαλό μου. Σκεφτόμουν να τα κάνω για να ξεσκεπάσω αυτή τη Kerr. Μα τώρα δεν ξέρω. Ήταν όλα ένα ψέμα. Μα τότε γιατί μας τα είπες, Τζέιν? Για να διηγηθείς κι εσύ μια ιστορία? Όχι, είχα το σκοπό μου. Ήθελα να δω αν αυτά που σκόπευα να κάνω είχαν μέσα λάθη. Καταλαβαίνεις, αν βρίσκατε τη λύση στην ιστορία μου, θα πει πως και η αστυνομία θα με ανακάλυπτε. Και πότε σκόπευες να κάνεις αυτές τις σκέψεις σου πράξη? Το Σεπτέμβρη. Τώρα όμως δεν ξέρω τι να κάνω. Η Miss Marple μου το είπε καθαρά. Εγώ στη θέση σου δεν θα το έκανα. Η Miss Marple τα είχε καταλάβει όλα από ώρα. Γι' αυτό όλο έλεγε και ξανά έλεγε πως πολλή σκηνοθεσία έχει αυτή η ιστορία. Σε μια στιγμή μάλιστα είπε πολλοί ηθοποιοί υπάρχουν σε αυτή την ιστορία. Και είναι αδύνατο το σενάριο. Μα αφού ήξερε τη λύση, γιατί δεν μίλησε? Η Miss Marple να μιλήσει μπροστά σε άλλους και να σε εκθέσει. Δεν θυμάσαι που επέμενα να μας πεις τα πραγματικά ονόματα των προσώπων αυτής της ιστορίας και εκείνη σου έλεγε να μην μιλήσεις? Ναι, έχεις δίκιο. Και να σκεφτείς πως απόψε εγκατέλειψα τον Άρθουρ για να σε κάνω να μου αποκαλύψεις τους πρωταγωνιστές αυτής της ιστορίας. Που να το φανταστώ πως τον πρώτο ρόλο τον είχες εσύ, στη φαντασία σου βέβαια. Είχα πιστεί πως όλα αυτά έγιναν. Αγαπητή μου Ντόλι, τι ηθοποιός θα ήμουν αν δεν μπορούσα να πείσω το ακροατήριό μου. Ευτυχώς όμως που η Miss Marple δεν πίστηκε και σου έδωσε έτσι μια πολύτιμη συμβουλή. Λες να την ακολουθήσω? Μα είναι να το ρωτάς. Διακινδυνεύεις το όνομα και τη φήμη σου για να αποκαλύψεις έναν άντρα που, όπως είπες, δεν τον αγαπάς πια. Πως η γυναίκα του τον απατά. Έχεις δίκιο, Ντόλι.
Μπορεί να μην πρέπει να βασιζόμαστε στην ηχεμήθεια μιας γυναίκας, μα ούτε και στα αισθήματα ευγνωμοσύνης κάποιου άντρα. Εξάλλου πρέπει να σκεφτώ και το ενδεχόμενο να υπάρχουν κι άλλοι με τη διορατικότητα της Miss Marple. Στη σημερινή εκπομπή των αστυνομικών μας περιπετειών ακούσατε από τον δεύτερο κύκλο του έργου της Άγκαθα Κρίστη, τα 13 προβλήματα, το 12ο επεισόδιο που είχε τίτλο «Το ψεύτικο σενάριο». Πήραν μέρος οι καλλιτέχνες: Γιώργος Μουαΐμης, κύριος Μπάντρη; Δέσποινα Μπεμπεδέλη, κυρία Μπάντρη; Αδριανή Μαλένη, Τζέιν Χέλιερ; Ανδρέας Βασιλείου, επιθεωρητής; Γιάννης Κομοδρόμος, Λέσλι Φόκνερ; Ελένη Καούλα, Νέτα Γκριν. Στο ρόλο της Miss Marple, η μάχη Σιράκου Καζαμία. Μετάφραση και ραδιοφωνική διασκευή, Λίτσας Μιτέλα. Ρύθμιση ήχου, Μάρθας Χρυσοστόμου. Η ραδιοσκηνοθεσία ήταν του Μίκη Νικίτα.